Σήμερα θα ήθελα να αναφερθώ στην στην χρηματική αξία του ιδιαίτερου μαθήματος ή της εκπώνησης φοιτητικής εργασίας ως ένα όλον, δηλαδή ως μια συνολική εξυπηρέτηση και όχι μόνο ως κόστος ανασελίδα ή ως κόστος αναώρα μαθήματος. Τι θέλω να πω? Θα αναφέρω μία εμπειρία την οποία είχα και η οποία δεν ήταν πρωτόγνωρη, μου έχει ξανατύχει, με μία φοιτήτρια, γιατρός ήταν η κοπέλα και έκανε και μεταπτυχιακό και ήθελε να της κάνω εγώ την μεταπτυχιακή της εργασία με αμοιβή. Μου έδωσε το θέμα και μου ρώτησε το κόστος. Της έδωσα ένα κόστος σχετικά χαμηλό. Δεν ήταν δηλαδή αναλόγως με τα ποσά που ακούγονται, ήταν ένα κόστος θα έλεγα χαμηλό. Και φυσικά τώρα το έχω μετανιώσει, αλλά πλέον είναι αργά. Έδωσα λοιπόν ένα χαμηλό κόστος, γιατί λέω δεν βαριέσαι, συνάδελφος είναι, να της κάνω την εργασία σε μια προσιτή τιμή. Αυτή μετά είχε ένα κουσούρι, το οποίο εγώ δεν μπορούσα βέβαια να το είχα προβλέψει. Έπαιρνε πάρα πολλά τηλεφωνήματα, τα οποία ήταν πολλή ώρα και με απασχολούσε επί πολλές ώρες, αρκετά συχνά, και μέσω Viber πολλά μηνύματα έστελνε, αλλά και έκανε και πολλά τηλεφωνήματα τα οποία ξεπερνούσαν την μία ώρα. Με αποτέλεσμα, πριν ακόμα εγώ πάρω ούτε €1, να έχω καταναλώσει αρκετές ώρες για την κοπέλα αυτή, διότι της είχα βρει βιβλιογραφία, της την είχα στείλει, μου είχε στείλει άπειρα μηνύματα στο Viber, μου είχε πάρει αρκετά τηλεφωνήματα τα οποία ξεπερνούσαν τη μία ώρα και εγώ ουσιαστικά είχα απασχοληθεί αρκετό χρόνο, χωρίς όμως αυτή να έχει καταβάλει χρήματα. Τα χρήματα θα τα έδινε στο τέλος, όταν θα γινόταν η εργασία. Όταν τελικά της βγάζω εγώ τα περιεχόμενα της εργασίας, η οποία θα την εκπονούσα ας πούμε σε δεύτερο χρόνο, αυτή άρχισε να κάνει παρεμβάσεις στα περιεχόμενα και της λέω μη κάνεις παρεμβάσεις, δώσ' τα στην καθηγήτριά σου να ελέγξει τα περιεχόμενα και να κάνει η καθηγήτριά σου τις παρεμβάσεις. Μη μου χαλάς, διότι όταν έναν κατάλογο περιεχομένων βιβλίου τον αλλάξεις, γίνεται σαν ένα πράγμα ατσούμπαλο, δηλαδή κεφάλια από αλλού, χέρια από αλλού, πόδια από αλλού. Εμένα είχε μια λογική ροή ο κατάλογος περιεχομένων που είχα συντάξει. Εν πάση περιπτώσει, εγώ δεν δέχτηκα να μου αλλάξει τον κατάλογο περιεχομένων η φοιτήτρια, διότι προέκυπτε ένα πράγμα ατσούμπαλο και περίεργο, εάν το έκανα αυτό. Τέλος πάντων, αυτή πρέπει να τσατίστηκε, τα δείχνει στην καθηγήτρια, η καθηγήτρια πρέπει να ήταν λίγο έτσι επιπόλαιη και απρόσεκτη, διότι δεν έδωσε καμία διόρθωση στον κατάλογο περιεχομένων, παρά μόνο είπε ότι βάλε και εκείνο το πράγμα κάτι άσχετο, δηλαδή έδωσε ένα άσχετο κεφάλαιο το οποίο δεν κολούσε καθόλου με το concept και με τα περιεχόμενα τα οποία είχαν δοθεί. Δηλαδή ήταν άσχετο κεφάλαιο, το οποίο θα μπορούσε να μπει σαν τσόντα, έτσι πως δεν μπορώ να το καταλάβω. Δηλαδή έδωσε μία ρότα στο βιβλίο εντελώς διαφορετική, διότι η ρότα που είχα δώσει εγώ στο βιβλίο ήταν η νομική εξήγηση ενός φαινομένου, ενώ η καθηγήτρια είχε ζητήσει να προσθεθεί ένα κεφάλαιο το οποίο αφορούσε ψυχολογία ψυχιατρική. Σε εκείνη τη φάση, επειδή έβλεπα ότι βρωμούσε το πράγμα, δηλαδή ότι στο τέλος εγώ θα έκανα όλη την εργασία και δεν θα είχα πάρει φράγκο και θα είχα κάνει μια τεράστια δουλειά και θα είχα ξοδέψει πάρα πολύ χρόνο και στο τέλος θα είχα πρόβλημα, διότι άλλα έλεγε η καθηγήτρια, άλλα έλεγα εγώ, άλλα έλεγε η φοιτήτρια, δεν υπήρχε δηλαδή καλή συνεργασία. Σας λέω, κοίταξε, εγώ δεν μπορώ να κάνω, εγώ είμαι χειρουργός, δεν μπορώ να κάνω μια εργασία η οποία να αφορά στο αντικείμενο της ψυχολογίας και το θέμα σου δεν έχει καμία σχέση με ψυχολογία. Είναι ένα θέμα νομικής, ιατρικής της νομικής. Επομένως, άστο, δεν μπορώ εγώ να σου το αλλάξω, μίλησε με την καθηγήτριά σου, εξήγησε της ότι το κεφάλαιο το οποίο προσέθεσε δεν έχει καμία σχέση με τα υπόλοιπα περιεχόμενα του βιβλίου και ζήτησε, απέτησε
από την καθηγήτριά σου να σου δώσει με λεπτομέρεια τα κεφάλαια ποια θα είναι και ποια δεν θα είναι. Διότι αν εγώ στο τέλος γράψω το βιβλίο, μετά θέλω να το πληρωθώ κιόλας. Δεν μπορώ να μου κόψει η καθηγήτριά σου 5-6 κεφάλαια και εγώ να μείνω απλήρωτη, διότι εγώ θα χαραμίσω και κάποιες μέρες για να τα γράψω όλα αυτά. Και τελικά η κοπέλα αυτή εξαφανίστηκε. Τι κέρδισα εγώ? 0 ευρώ. Τι έχασα? Κάποιες μέρες με το να ασχολούμαι, να ακούω στο τηλέφωνο τη φλιαρία της. Αυτό το οποίο θα ήθελα, και πάλι όμως διασώθηκα, διότι θα μπορούσε να μου είχε φάει πολύ περισσότερο χρόνο αν καθόμουν και έγραφα το βιβλίο και στο τέλος η καθηγήτρια το απέρριπτε. Αυτό που θέλω να πω είναι το εξής, ότι εσείς οι οποίοι πηγαίνετε για να σας γράψουν άλλοι τα μεταπτυχιακά σας και τις εργασίες σας κλπ. Όταν έχετε να κάνετε μια τέτοια δουλειά, η οποία δουλειά τέλος πάντων απαιτεί κάποιους λεπτούς χειρισμούς, θα πρέπει να ζητάτε από τους καθηγητές σας, οι οποίοι από ό,τι φαίνεται είναι αρκετοί αυτοί οι οποίοι δεν ασχολούνται και πάρα πολύ, διότι ασχολούνται με τις οικογένειές τους, τα παιδιά τους και την καλοπέρασή τους, και το ρόλο του καθηγητού τον αναλαμβάνει ένας ο οποίος είναι στο σπίτι του άνεργος, και την επίβλεψη της φοιτητικής εργασίας και την εκπώνηση της φοιτητικής εργασίας και όλα όσα πρέπει να γίνουν τα αναλαμβάνει ο άνεργος, και ο καθηγητής παριστάνει τον καθηγητή χωρίς την πραγματικότητα να έχει το ρόλο αυτό. Αυτό λοιπόν που θέλω να πω είναι ότι όλοι όσοι κάνουν τέτοιες δουλίτσες θα πρέπει να επιμένουν στον καθηγητή τους, τουλάχιστον τον πίνακα περιεχομένων, να τον διευκρινίζει. Διότι μετά προκύπτουν ζητήματα και οικονομικού περιεχομένου όταν βάζεις τον άνθρωπο ο οποίος θα σου κάνει το μεταπτυχιακό σου να σου γράψει 10 κεφάλαια και μετά πας και του κόβεις τα 5 διότι ο καθηγητής δεν ήθελε αυτό το κεφάλαιο. Θεωρώ ότι είναι στοιχειώδες να ζητάτε από τον καθηγητή σας να διευκρινίσει ποια κεφάλαια θα υπάρχουν μέσα στο βιβλίο και ποια κεφάλαια δεν θα υπάρχουν. Όταν είσαστε τόσο συναισθαλμένοι που δεν μπορείτε να πείτε στον καθηγητή ότι κύριε καθηγητά, εγώ αυτό το κεφάλαιο θα το βάλω ή δεν θα το βάλω, αλλά εσείς αυτό δεν μπορείτε να το κάνετε, αλλά σε αυτόν που πληρώνετε το φουκαρά που είναι άνεργος στο σπίτι του, τον τρώτε τα σηκώτια, παιδιά, λυπάμαι πάρα πολύ, αλλά αυτή τη δουλίτσα δεν μπορείτε να την κάνετε. Γιατί ακόμα και για αυτή τη δουλίτσα που μπορεί να σας φέρετε απατεωνιά, χρειάζεται κάποιους χειρισμούς που εσείς δεν μπορείτε να τους κάνετε. Οπότε να καθίσετε να κάνετε την εργασία μόνοι σας. Αυτή είναι η συμβουλή μου.